Αυτός ο γύφτος που σου έλεγα στο προηγούμενο Τρίτη, που έλεγε στο παιδί του αφού τα ξέρει βλάκα, γιατί είχε πάρει τα παιδιά του, είχε πήγε με την καρότσα, είχε ανεβάσει όλο το πάνω στην καρότσα 18 άτομα ήταν μέσα. Γυναίκα, παιδιά κτλ. Του κάνει νόημα τροχονόμους έτσι. Τίποτα, αυτός πήγαινε. Τρέχει, τροχιά το πιάνει, του λέει: Πού πας, ρε, του λέει: Σου κάνω νόημα. Βλέπεις να χορός. Πού να σε βάλω. Πού να σε βάλω. Έχουμε συνέχεια. Ήταν μακριά από το σπίτι αυτός. Είχε κανένα 3-4 μήνες δηλαδή τη γυναίκα του. Οπότε φάσε πάει σε μπουρδέρο. Τι να κάνει ο άνθρωπος. Δεν το ήθελε. Αλλά πρόσεξε οικογενειάρχες. Και πρόσεξε πως φαίνεται οικογενειάρχες. Μπαίνει μέσα λοιπόν. Πάει απάνω στην ανακουφίστρια, είπα μέσα, τη λέμε. Τη λέω: Θέλω να μου κάνεις τη χειρότερη πίπα που έχεις κάνει ποτέ σου. Και 1.000 ευρώ. Λέμε 1.000 ευρώ τη χειρότερη πίπα, θα σου κάνω την καλύτερη. Και λέει ο οικογενειάρχης προς τιμήν του: Δεν με νοιάζει το σεξ. Απλώς υπενθύμισε το σπίτι μου και τη γυναίκα μου να έρθει. Για να δεις, ο οικογενειάρχης δεν ζήσει την καλή, την κακή για να θυμάται τη γυναίκα. Λοιπόν, πάει λοιπόν ένας χωριάτης από τα Βερδικούσια στον γιατρό τον Καφαρεβουσιάνο. Του λέει αυτός, του δίνει ένα υπόθετο, λέει: Ανά 24 ώρες θα το τοποθετείτε εις τον προκτόν σας. Μάλιστα, γιατρέ, αυτός φεύγει. Δεν ρώτησε, σου λέει, φοβήθηκε. Ψάχνει ένα σπίτι, όλο το χωριό, που είναι αυτός ο προκτός, να το χώσουν. Του λέει η γυναίκα: Μην τρέπεσαι, του λέει: Πάρε. Ξαναπαίνει, λέει: Γιατρέ, επειδή δεν άκουσα, λέει, συγγνώμη, τι είναι αυτός ο. Ξαναλέγει αυτός: Προκτός είναι η απόλυξη στο πεφθισμένο. Δεν ήξερε το πρώτο, του βάλε και δεύτερο. Περνάνε 3 μέρες, το ξαναπαίρνει. Γιατρέ, τι είναι αυτό το απευθυσμένο και το απευθυσμένο. Λέει: Γιατρός, τι άλλο να είπω, να το τοποθετήσετε στην έβρα σας. Παίρναν το χάπ, τα κομπάγαν στα τραπέζια, τα κομπάγαν τα πλακάκια. Τα κομπάγαν που βλέπαν ξύλο, που βλέπαν μάρμαρο, δεν πέναγε. Του λέει η γυναίκα: Μην τρέπεσαι, ξαναπάρτε. Λέει: Θα με βρήσει. Λέει: Ξαναπάρτε. Λέει: Θα με βρήσει. Το ξαναπαίρνει και γυρνάει ο άνθρωπος καταστεναχωρημένος. Τι έγινε, του λέει η γυναίκα: Του με έβρισε. Μη είπε να το βάλω στον κόλο μου. Έκανε βαράκι αυτός έστως κανονόγκο. Και έπαιρνε στο σολάριο να γίνει να μαυρίσει, αλλά είχε ξεχάσει το όργανό του. Ήταν κάτασπρο. Και πήγε στην Εδιψό, στην παραλία, εκδίνει, μπαίνει μέσα και πάει στη μάμα, αφήνει το πουλί το πόξο. Και περνάνε 2 γριές και το βλέπει μία και λέει: Άδικος ο κόσμος, ευανδιαμάδικος. Γιατί το λες αυτό, Μαριάνθ, λέει γριά. Δεν το δες. Όταν ήμουν 10 χρονών το φοβόμουν. Όταν έγινα 20 είχα τέτοια περιέργεια να το βλέπεις. Στα 30 τα απολάμβανα. Στα 40 τα αποζητούσα. Στα 50 δεν το πλήρωνα, δεν το είχα. Στα 60 προσευχόμουν να το βρω. Στα 70 το έχω ξεχάσει πια. Και τώρα που έγινα 80 τα καταραμένα φυτρώνουν στην άμμο ακόμα. Είναι άδικος ο κόσμος. Το πρόβλημα μου είναι τα κανάλια θα διαφημίσουν τόσο πολύ την τσόντα που θα βάλουν ένα λαό να τρέχει να αγοράσει την τσόντα με αυτή την κοντρογοργόνα. Το έχουμε πει ότι η γοργόνα είναι το πιο άχρηστο ψάρι. Γιατί ούτε καμιέται, ούτε ψήνεται. Να μαθαίνανε και ιστορικά. Λοιπόν, και μπήκε λοιπόν αυτή η έρμη γυναίκα να πάει στη Αλεξανδρούπολη. Το είπε μόνη στην Καπαγκούπολη το τρένο. Είχε έναν ωραίο άντρα μας στο κουπέ. Οι δυο τους τώρα μιλάγανε, λέγανε διάφορα, ξέρεις την κατάσταση. Αλλά δεν έγινε τίποτα. Υπήρχε βέβαια ένα ψηλό φλερτ. Σε λίγο πέφτω για ύπνο, πάει η γυναίκα στο πάνω κουπέ, ο άντρας στο κάτω. Η γυναίκα τρογότανε. Η γυναίκα τρογότανε. Λοιπόν ήθελε πώς να φλερτάρει. Κάνει μια έτσι από το κεφάλι από το πάνω κουπέ, από την πάνω κουκέτα η γυναίκα. Λέει: Συγγνώμη που σε ενοχλώ, τάχα μου, αλλά κρυώνω, μπορείς να θες μια κουβέρτα ακόμα. Κάνει ο άντρας έτσι, την κοιτάει λοξά. Της λέω: Μια καλύτερη ιδέα. Μόνο για απόψε θες να προσποιηθούμε ότι είμαστε παντρεμένοι. Η γυναίκα που το περίμενε πως και τι αυτό λέει: Τάχα μου διστακτικά. Γιατί όχι. Τι έχουμε να χάσουμε. Να το δοκιμάσουμε, είναι η πρώτη μου φορά.
Ας κάνουμε τους παντρεμένους. Τέλεια, λέει ο άντρας. Ας κάνουμε τους παντρεμένους. Τράβα και πάρ' τη μόνη στην κουβέρτα μου, ότι πέρα, εσύ κτήρι. Έχεις στο διάλα από εδώ πέρα. Που ψάχνεις δούλο μες στην άκρα νύχτα. Άιτε και. Συμπέρασμα. Το παιχνίδι του παντρεμένου μην το ξαναπαίξετε. Είτε δυο κολλητοί φίλοι, αναγκάζει και ένας τώρα με την κρίση να πάει στην Αμερική. Οπότε φεύγοντας, του λέει, του κολλητού του, όσο θα λείπω, του λέει: ρε εσύ, θέλω να προσέξεις τα δυο πιο σημαντικά πράγματα στη ζωή μου, τη μάνα μου και τη γάτα μου. Ο φίλος του ήταν. Γιώργος ονόματι, αν παίζει κάποιο. Αν πιστεύω το κάνουν κι άλλοι, αλλά. Τον μπάφιαζε λοιπόν το θέμα. Και την άλλη μέρα παίρνει τηλέφωνο και φτάσει στην Αμερική ο άλλος. Και ήταν έτσι κυρίω ψηλοφιωμένος, του λέει: έλα, Θανάση, του λέει: πέθανε η γάτα σου. Του λέει: τα καλά σου, του λέει: φίλος, πας τα καλά σου. Αυτό θέλει τρόπο να μου το πεις. Κόψε το τσιγάρο, του λέει: συγκεντρώσου. Και τι να έκανα, του λέει ο Γιώργος. Έπρεπε να πάρει τηλέφωνο την πρώτη μέρα να μου πει: η γάτα σου ανέβηκε στα κεραμίδια να λεστεί. Να πα μετά από 2 μέρες να μου πει: ρε Θανάση, εκεί που λιαζόταν η γάτα, έπεσε από τα κεραμίδια και χτύπησε ελαφρά. Να πα μετά από 2 μέρες και να μου πει: τον είδα λίγο προβληματισμένο το κτηνία του. Να μου χώσεις μέσα την ιδέα. Και την επόμενη μέρα να πας κλαίγοντας και να πεις: ρε φίλε, η γάτα σου δεν άντεξε και πέθανε. Το κατάλαβε. Του λέει: Γιώργο μου, το κατάλαβα. Ο Γιώργος κλείνει το τηλέφωνο, δεν μιλούν για κάποιες μέρες, δεν περνάνε 10 μέρες, τον παίρνει ο Γιώργος τηλέφωνο και του λέει: έλα, Θανάση, πήρα σου πω ότι μάλλον ανέβηκε στα κεραμίδια να λεστεί. Όλα θέλουν έναν τρόπο. Κατέβηκε ο Ιησούς, το ξέρετε. Στη γη, ναι, δεν άντεξε κι αυτός. Έχει τρελαθεί. Πηγαίνει σε ένα μπαρ, ήταν μέσα ένας Γάλλος, ένας Γερμανός και ένας Έλληνας. Και τον κεράσανε σφινάκια. Το Χριστό άρχισε να πει κι αυτός. Ψιλοζαλίστηκε. Ήταν και δεν είχε πιει και πολύ καιρό. Και όπως ήταν λοιπόν, ακουμπάει το Γάλλο, του λέει: ο Χριστός είσαι, του λέει ο Γάλλος. Λέει: πού το κατάλαβες? Λέει: το πόδι μου πονούσε και μόλις μ' άγγιξε έγινε καλά. Πάει ο Χριστός στον Γερμανό, που τον ακουμπάει στον ώμο και εκείνος του λέει: είμαι σίγουρος και εγώ ότι είσαι ο Χριστός. Λέει: πώς το κατάλαβες? Μόλις λέει: μ' άγγιξες, μου πέρασε το άσθμα. Και πάει να κουμπίσει τον Έλληνα και του λέει ο Έλληνας: μακριά τα χέρια από μένα, τρόμαξα να βγάλω την αναπηρική σύνταξη κανάλωνσε, να κάνετε ένα μαλακία να τη χάσουμε. Ταξιδεύα, λέει, ο Παπανδρέου μαζί με τον Ομπάμα. Ήταν ένα παιδάκι, ο Πάπας, ο Ομπάμα και ο Παπανδρέου, και αρχίζει να πέφτει το αεροπλάνο. Αρπάζει ο πιλότος στο λεξίπτωτο, πηδάει και αφήνει 3 λεξίπτωτα. Παίρνει ο Ομπάμα ένα, λέει: παιδιά, συγγνώμη, έχω μια Αμερική να κυβερνήσω, και πηδάει έξω. Αρπάζει ο Παπανδρέου το δεύτερο, λέει: παιδιά, συγγνώμη, η Ελλάδα είναι χρεοκοπημένη. Έχω βρει τον Παπαδήμο στο τιμόνι και καταλαβαίνει ότι υπάρχει κίνδυνος. Πρέπει να πηδήξω να σώσω τους Έλληνες. Ανοίγει την πόρτα, πηδάει και ο Γιώργος, και μέσα στο τέλος ο Πάπας με το παιδάκι. Του λέει ο Πάπας: πήδε εσύ μικρά, εμένα θα με σώσει ο Θεός. Και τι το πατάει το παιδί, και όχι αποκλειστικό. Όχι, παππούλη, του λέει: ο Θεός θα μας σώσει και τους δύο, γιατί ο Παπανδρέου πήδηξε με τη σχολική μου τσάντα. Γιατί καμιά φορά και ο άντρας, κυρία μου, έχει τα δίκαια του. Έχει τα δίκαια του. Μπήκε μια γυναίκα, λοιπόν βρήκε τον άντρα της με μια γκόμενα. Απάνω, τι κάνεις εδώ, του λέει. Καλά, αυτή είναι ερώτηση πάντα η ίδια. Τι κάνεις εδώ, αφού βλέπεις, δεν βλέπεις τι κάνει. Τις κάνω αυτές τις ερωτήσεις, είναι οι ίδιες πάντα. Και η μανάδε δεν είναι. Πού πας? Θα βγεις έξω, αφού βλέπεις, στην πόρτα. Γυρνάει πίσω, ήρθες, δεν με βλέπεις μέσα. Τι με ρωτάς? Είναι αυτές οι ίδιες ερωτήσεις που γίνονται, ξέρω να βλέπεις. Τι κάνεις εδώ? Τι κάνω, να εδώ την έχω πάνω. Της λέει αυτός, δεν σταμάτησε, συνέχισε τις σούστες. Λέει: ρέμισε και άκουσε. Τι να ακούσω, λέει: τρέμω. Και θέλω να μου πείτε έναν άνθρωπο τόσο είχε δίκιο. Οδηγούσες, λέει, το πρωί και βρήκα αυτή τη γυναίκα στην άκρη του δρόμου. Παραλίγο την πατήσω. Τι έχεις, κόλληση μου? Σου λέω: βγαίνω έξω. Μου λέει: δεν έχω φάει για κάποιες μέρες. Την έφερα σπίτι λοιπόν και την έβαλα να φάει από εκείνα τα μπιφτέκια που έχεις παρατημένα στην κατάψυξη. Πριν γίνανε με τα παγάκια, τα έβγαλα και τις τάδωσα. Είδα τα παπούτσια της στην αντρίπια, τσέλωσα ένα ζευγάρι από αυτά τα δικά σου που δεν τα φοράς γιατί έχουν φύγει από τη μόδα. Κρύουνε, τσέλωσα το πουλόβερ που σου πήγε για τα γενέθλια και δεν το φοράς γιατί το χρώμα δεν είναι στη μόδα. Το παντελόνι ήταν σκισμένο, έδωσα από το δικό σου που δεν σε χωράει γιατί ο κόλος σου μεγάλωσε. Και την ώρα που έφυγε η γυναίκα με ρώτησε ευγενικά αν υπάρχει κάτι άλλο στο σπίτι που δεν το χρησιμοποιεί η γυναίκα μου. Τι να έκανα? Δηλαδή από ευγένεια ο άνθρωπος. Ένας χοντρός, αυτό πάθαμε εμείς, του χοντρού πάθαμε. Έβλεπε τηλεόραση, του λέγανε τα κανάλια μπορεί να χάσει κιλά γρήγορα, με λίγα λεφτά. Παίρνει λοιπόν τη διεύθυνση, πάει στο κέντρο δυνατήματος, βλέπει ότι στον πρώτο όροφο, ας πούμε, αν πήγαινε, έκανε σε μια εβδομάδα. Το ξέρει αυτός. 5 κιλά.
Στο δεύτερο όροφο με λίγο περισσότερα λεφτά κέρδιζε, έχανε 15 κιλά. Και στον τρίτο όροφο με τα ίδια λεφτά έχανε στο ίδιο διάστημα 40 κιλά. Πάει στον πρώτο όροφο να δοκιμάσει. Τον υποδέχεται μια θεογκόμενα. Το χοντρό του λέει ξεντήσει χοντρέ και περίμενε. Μπαίνουν μέσα 3 τζούλιες. Η μία αυτή του λέει: λοιπόν, μας πιάνεις, μας γαμάς, καμπανάκι σταματάς. Αρχίζει τώρα και ο χοντρός. Μόλις πλησιάζει να παυτώσει, καμπανάκι. Δεν πήδηξε, αλλά έχασε 5 κιλά. Οπότε σου λέει ο χοντρός: γιατί να πάω στο δεύτερο όροφο, θα πάω και στον τρίτο. Να χάσω τα 40. Πληρώνει, ανεβαίνει τρίτο όροφο, μπαίνει μέσα να χάσει τα 40, μπαίνει γυμνός, περιμένει. Φανίζεται ένας αράπης με ένα παλαμάρι να μετασυγχωρήσεως και του λέει: σε πιάνω, σε γαμάω, εδώ καμπανάκι και μαλακίες δεν έχει, τρέχα. Τώρα θυμήθηκε και ένα ανέκδοτο με γαμότο του Χριστό, με τον γύφτο, που είναι ο γύφτος και κάθεται εκεί πέρα. Και πάει το γυφτάκι, το ρωτάει συνέχεια: μπαμπά, τι είναι η Αφροδίτη Μήλο? Δεν ξέρω. Μπαμπά, τι είναι η Ερμής Πραξιτέ? Δεν ξέρω. Μπαμπά, τι έγινε στην αμαγεία της Σαλαμίνα? Δεν ξέρω. Και τη μάνα του λέει: φύγε από εκεί, με του ζωρίζει του πατέρα σου. Και λέει ο γύφτος: ας το παιδί να μαθαίνει γαμότο. Μην του κόβεις τη γνώση. Δεν ξέρω αν το είπα αυτό με το άρα, αλλά μου ήρθε τώρα, άρα θα το πω. Μου το είχε πει ο Τσακνής. Και να το είπα δεν πειράζει, το ξαναλέμε. Είναι λέει στην Καρδίτσα και κάνουνε, πώς το λένε, μάθημα για το συμπερασματικό συνδεσμό άρα. Και λέει: φέρτε παραδείγματα. Και λέει, πώς το λένε, σηκώνεται ένα παιδάκι, λέει: για πέσει, λέει, με άρα. Εμένα, λέει, ο πατέρας μου είναι αστυνομικό άσο. Και σκόφηκε το πρωί και έλειπε στο ΛΙΤ, άρα έχει πάει στο τμήμα. Μπράβο. Για πέσει. Μένα, λέει, το άλλο το κοριτσάκι, με μεξούλες έτσι λίγο. Μένα, η γιαγιά μας ήταν η τιμοφάνατη και μια μέρα γύρω στο σπίτι και βλέπω την κάσα απ' έξω. Άρα, γιαγιά έφυγε. Για πες και εσύ, του λέει ένας. Εμένα, ο πατέρας ήτρωγε το μεσημέρι, έφαγε ένα αρνί, έφαγε ένα γουρούν, κατάπιε 3 μακαρονάδες και του λέει: μάνα, άρα δασκάλες. Ο συμπερασματικός συνδεσμός, άρα δασκάλες. Ένας βαρκάρης ήταν ψιλοκεκέτης αυτός και είχε πάρει 3 φίλους του και πήγαινε και ψαρεύανε. Λοιπόν, οι φίλοι του ήταν αφοσιωμένοι μπίση τσιπούρα. Καθώς αυτός λοιπόν, αυτός βλέπει ένα καράβι να έρχεται κατά πάνω. Αυτό άγχος αρχίζει να μου λέει: δεν καταλαβαίναν. Οι άλλοι βουτάει μέσα στο νερό και λέει: γυρνάνε αυτοί, βλέπουν το καράβι, να δεν προλάβανε. Πήρε το καράβι, αλλά το τυπώσαν, σου λέει. Οπότε μετά από κάνα 2 μήνες που ήταν πάει στη βάρκα, αρχίζει ξαναφανίζει το. Αλλά τώρα το ξέραν, πηδάνε και τι θα σου δουν και τελικά ήταν καρχαρίες. Γιατί κάθε φορά που ακούς δεν είναι. Πιάσαν οι ανθρωποφάγοι 3 λευκούς. Έναν Ιρλανδό, έναν Εγγλέζο και έναν Έλληνα, Γιώργο. Εμφανίζεται ο αρχηγός των ανθρωποφάγων, ρωτάει τον Ιρλανδό, του λέει: τι τέλειες, μπόγκο μπόγκο ή θάνατο? Λέει ο Ιρλανδός: μπόγκο. Οπότε φάνε ο αρχηγός: ατατίβι! Έλα εδώ. Έχει το ατατίβι ένα χωμάρι 3 μέτρα με άλλο τόσο. Τρεχούμενο. Πώς είναι η πίτσα με το μέτρο. Και του λέει ο αρχηγός, του λέει: Ιρλανδέ, λέει, μπόγκο μπόγκο ή θάνατο. Μπόγκο λοιπόν. Τον παίρνει τον Ιρλανδό τα τύβι. Μπόγκο μπόγκο. Βγαίνει με το μάτι, γκούρλο γκούρλο. Έχει τη σειρά του Εγγλέζου πριν το ρωτήσει, λέει: μπόγκο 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 μπόγκο. Μπήκε μέσα κατά. Την είχε ήδη έτοιμη τη φωλιά του. Βγήκε σχεδόν ευχαριστημένος. Ο Γιώργος Ελληναράς, ξέρεις. Θα τα κομπλεξικά θα μας φάνε. Σου λέει περηφάνεια πάνω απ' όλα, εντάξει. Τα ιερά και τα όσες φιλείς. Οπότε στο ερώτημα μπόγκο μπόγκο ή θάνατο, λέει ο Γιώργος, θάνατο. Οπότε στρέφει το αρχηγό στον αντατύπη και του λέει: μπόγκο μπόγκο μέχρι θάνατο. Γι' αυτό εμείς και μπόγκο μπόγκο και θάνατο, κατάλαβε. Που και ένας μεθυσμένος τύφλας σπίτι του, σταματάει ένα περαστικό, του λέει: συγγνώμη ρε φίλε, του λέει, πόσα καρούμπαλα έχω? 3 του λέει ο άλλος. Ωραία, άλλες 2 κολόνες και φτάνω σπίτι μου.
Το ξέρεις αυτό που είναι δύο αλκοολικοί και προσπαθούν να κόψουν το αλκοόλ, υποτίθεται, και λέω τύφλα και δύο πιούμε σήμερα καθόλου. Έχει το μπουκάλι, το κρύψε από πίσω. Αν το βρεις θα το πιούμε. Αν δεν το βρεις θα το σπάσω. Σε ποιο χέρι τώρα? Στο δεξί. Συγκέντρωσου. Συγκέντρωσου. Το τραπηδήθηκα με τη Μίκα πριν με πιάσει η οργή. Το ξέρεις το με τη Μίκα, που έχουν πάει κάτι σαμουράι, ρε παιδί μου, αλλά σε διάφορες εθνικότητες, και έχουν πάει ένας Αμερικάνος, ένας Ρώσος και ένας Πόντιος, όλοι με γνώση σαμουράι, αμουλάνε μια Μίκα στον αέρα, κάνει μια χάτς Αμερικάνος, την κόβει τη Μίκα 10 φέτες. 10 το λένε χθες. Ξεκινάει ο Ρώσος, αφήνω τη Μίκα ελεύθερη, τσακ, 3 κινήσεις, 15 φέτες η Μίκα. Πετάει το Πόντιος, λέει δεν θέλω Μίκα, θέλω κουνούπι. Αμουλάνε το κουνούπι, κάνει έτσι ο Πόντιος, κρακ, συνεχίζει το κουνούπι, πετάει. 0 του λένε. Γιατί φωνάζει ο Πόντιος, το κουνούπι του λέει ακόμα πετάει. Πετάει του λέει. Ρώτα τον γαμάει. Δεν γαμάει. Έτσι είμαστε εμείς. Έτσι είμαστε εμείς. Έτσι είμαστε εμείς. Εμείς είμαστε μάγκες. Γιατρέ του λέει, έχω σοβαρό πρόβλημα. Σας ακούω, λέει ο γιατρός. Λέει, είμαι παντρεμένος, 10 χρόνια και η γυναίκα μου δεν μου κάθεται. Ας πούμε, θέλω να μπω και από την πίσω πόρτα κάποια στιγμή. Λέει, υπάρχει κάποιο φάρμακο να της δώσω να μου κάτσει? Λέει, αυτός υπάρχει λύση, λέει, αλλά θέλει θυσίες. Λέει, εντάξει, τι θυσίες? Λέει, χρειάζεται ένα φυτό από τα Ιμαλάια, ένα είδος εντόμου από τη ζούγκλα του Αμαζονίου, ένα κολεόπτρο ειδικό, δόντια από καρχαρία του Νοτιού Ειρηνικού, άρωμα από κλανιά φάλαινας αλλά σε μικρό μπουκάλι, και σπόρι. Ήρθε το ρεύμα. Και σπόρι από ένα κάκτο των Άνδεων. Θα στο φτιάξω, λέει, εγώ το υλικό, φέρε μου τα λεφτά εσύ. Ο άνθρωπος ήθελε πολύ. Σηκώνεται, το είχε καημό, πουλάει 2-3 χωράφια και τα πάει στο γιατρό. Τα λεφτά ήταν για να μπορέσει ο γιατρός να ανακατέψει τα υλικά. Τα υλικά πρέπει να τα βρει ο άνθρωπος, σαν και εμάς. Τρέχει αυτό το έρμο στα Ιμαλάια, στον Αμαζόνιο, και ειδικά τα κολεόπτερα, τα μαζεύει όλα. Κλανιές από φάλαινες, τις φέρνει. Και του ετοιμάζει ο γιατρός ένα φιαλίδιο τόσο, το πολύτιμο αυτό, και πάει να τρέξει σπίτι, γιατί ξέρει ότι τώρα, καθώς κατέβει το ασανσέρ, λέει, δεν μου έδωσε τη δοσολογία. Ανεβαίνει πάνω. Του λέει, γιατρέ, παρντών, ξέχασα, πώς θα το χρησιμοποιήσω το φάρμακο? Του λέει, πολύ απλά. Θα το βάλεις στο κομμωδίνο της γυναίκας σου. Αφού της πεις ότι κοστίζει μια περιουσία, να έχει το νου της. Το βράδυ θα την ξυπνήσει απότομα. Και θα τη ζητήσει να σου δώσει λίγο το φιαλίδιο. Μόλις γυρίσει να το πιάσει, τσακ, στον φόρεσαι. Αυτό είναι. Στο ανέκδοτο που μιλάνε τα κορίτσια δίπλα, έχουν πάει να ψωνίσουν κάτι ψάρια, και λέει, μία δεν ένα ψάρι, λέει, τόσο μεγάλο, λέει, η άλλη δεν ένα ψάρι τόσο αυτό. Η γριά είναι κουφή, δεν ακούει, βλέπει μονάχα, και η πιτιά της λίγο, λέει, κορίτσια, καλό παιδί να είναι, και όλα τα άλλα βολεύονται. Ρωτάει ένα παιδί τον πατέρα, τον το βοηθήσει, λέει, πατέρα, βοήθησε με να καταλάβω. Ποια είναι η διαφορά μεταξύ θεωρίας και πράξης? Του λέει, λοιπόν, πατέρας, πήγαινε στη μάνα σου και στην αδερφή σου, αν θα πηγαίναμε να κοιμηθούμε εκείνον τον παλιό γύρο απέναντι, για 1.000.000 η καθεμία. Πάει το παιδί, του λέει, μα δεν τρέπεσαι, βρε. Εγώ να πάω με αυτό 1.000.000, 10.000 πάω. Το μαζεύει το παιδί, πάει στη 17χρονη αδερφή του, τι είναι αυτά, βρε, που του λέει. Τι είναι αυτά, δεν τα γάνε. Καταλήγει η μικρή 17χρονη, 10.000.000. Θα πήγαινε. Γυρνάει το παιδί, λέει στον πατέρα, πατέρα, 10.000.000 μία, με 20.000.000. Τι συνέβη τώρα όμως? Τι λέει το παιδί, τι λέει το παιδί? Θεωρητικά, του λέει ο πατέρας, έχουμε 20.000.000 ευρώ στο σπίτι μας. Πρακτικά έχουμε 2 πουτάνες, κατάλαβες? Αυτό το θέμα. Αυτή είναι η διαφορά του θεωρητικά με το πρακτικά. Έκανα το μάθημά μου στον έκδοτο αυτό. Ξέρεις που είναι η Χελώνα, ο Χελώνος, συζητάνε, πεινάνε, λέει να φτιάξουμε, λέει η Χελωνίτσα, να φτιάξουμε κεφτεδάκια σήμερα. Άιτε, λέει στο Χελωνάκι, πήγαινε πάρε, λέει, μπήρες εσύ. Φεύγει το Χελωνάκι, κάθονται εκεί πέρα, περιμένουν να φάνε, έχουν περάσει καμιά 22 χρόνια. Λέει ο Χελώνος, πεινάω, θα φάω. Λέει, μην το κάνεις, άσε περιμένουν το παιδί. Λέει, πεινάω, δεν μπορώ, με έχει κόψει. Και πάει ο Χελώνος και τσιμπάει τον κεφτέ. Και μόλις
Το κάνει, πετιέται από το σκελονάκι και λέει: Έτσι είστε χωρίς εμένα, τρώτε, δεν πάω για μπύρες. Τα άμαθε με τον Άδωνη τι έγινε. Ήταν μέσα σε αεροπλάνο και του έπεσε η μοίρα να κάθει δίπλα σε Αλβανό. Παραδίπλα ήταν ένας Αμερικανός και ένας Σκοτσέζος. Κάποια στιγμή παίρνει Αμερικανός ένα μάτσο δολάρια, τα πετάει από το αεροπλάνο και λέει: Μάγκες, εμείς οι Αμερικοί έχουμε πολλά δολάρια, τα πετάμε. Ο Σκοτσέζος τσιγκούνης με ένα λαζίλεψε γι' αυτός, αρπάζει 3 μπουκάλια ουίσκι και λέει: Μάγκες, εμείς οι Σκοτοί έχουμε πολλά ουίσκια και τα πετάμε. Οπότε αστραπία γυρνάει ο Αλβανός στον Άδωνη και του λέει: Μάγκα, μην κάνεις καμιά μαλακία. Μπήκε ένας άλλος, λέει στη γυναίκα του: Γυναίκα, το μαγαζί δεν πάει καλά. Τιμήθηκα τον Σπύρο Καλογέρο. Θα βάλω λουκέτο. Θέλω να κυκλοφορώ με καθαρό το κούτουλο. Θα πάρετε ένα περγαμόντο. Θα βάλω λουκέτο. Παίρνω μάθημα να μαγειρεύεις, να διώξουμε τη μαγείρισα. Λέει στη γυναίκα του: Παίρνω μάθημα να μαγειρεύεις, λέει, να διώξουμε τη μαγείρισα, να κάνουμε οικονομία. Και εσύ πρέπει να μάθεις να πηδάς, λέει, να διώξουμε τον κυπουρό, γιατί και από εκεί είναι πολλά τα έξοδα. Δεν νομίζεις. Μια γυναίκα που λέγαμε αυτό για τον εξοπλισμό πήγε βόλτα με τη βάρκα του άντρα της, σταματάει στη μέση λοιπόν της θάλασσας, ρίχνει εκεί μια άγκυρα, ξεκινάει να διαβάζει ένα βιβλίο. Σε λίγο τσούπανας λέει: Μην λέει, κυρία μου, στη περιοχή που απαγορεύεται το ψάρεμα. Δεν ψαρεύω, κύριε, διαβάσω. Λέει: Το βλέπω, κυρία μου, αλλά είστε σε ψαράδικο σκάφος. Οπότε έχετε όλο τον εξοπλισμό για να ξεκινήσετε το ψάρεμα. Και δεν μπορώ να περιμένω πότε θα ψαρέψετε να σας πιάσω, συνεπώς θα ακολουθήσετε στην ακτή να σας κόψω πρόστιμο. Ωραία, του λέει αυτή, λοιπόν και εγώ θα σε μιλήσω για σεξουαλική παρενόχληση. Λέει: Δεν έκανα τίποτα. Ναι, αλλά όλο τον εξοπλισμό τον έχεις. Πού ξέρω εγώ θα με γαμίσει. Δεν τον έχεις. Συμπέρασε. Που είναι 3 ροές που είναι η μία και μιλάει στην άλλη που έχω ξεχάσει και οι 3 εκεί πέρα. Και λέει: Είναι πω κορίτσια, έχω χάσει το μυαλό μου. Λέει: Πάω στο νεκροταφείο και δεν ξέρω ποιο να κλάψω και ξαναφεύγω. Λέει: Άλλη καλέ, τι εκεί μια χαρά. Πάω στο σούπερ μάρκετ και θυμάμαι να πάρω, μπαίνω μέσα, τίποτα. Και λέει: Τρίτη, δεν έχω και κανένα ξύλο, Παναγία μου. Και λέει: Τρίτη, πού είναι ένα ξύλο. Και λέει: Τρίτη, λοιπόν, λέει: Τρίτη, εγώ κορίτσια, λέει: Δόξα είμαι καλά να χτυπήσω ξύλο. Εμπρός. Αυτός ο Βαγγέλας που σε έλεγε ο Νταλικές στην αρχή που σας έλεγα. Αυτός λοιπόν μετά που έγινε η φάση αυτή, συνέχισε να πάει στην Εθνική Οδό. Εντάξει, είχε πολλά μυγάκια στον δρόμο στην Κατερίνη εκεί πέρα, πέθανε συνέχεια μυγάκια. Και ο άνθρωπος έβγαζε και είχε συνηθίσει μυγάκια, χιλιάδες μυγάκια. Και ξέρεις, συνηθίζει ότι έχετε μυγάκια που συνέχεια. Και ήταν στο αυτοκίνητο ο φορτηγατζής ο Βαγγέλας και μπροστά ήταν ένας οδηγός που οδηγούσε κι αυτός. Είχε πάρει μια τουρίστρια από το στόπ και αυτή για τον ευχαριστήσει. Άρχισε κάποια στιγμή, ας πούμε, να τον. Ναι, να τον. Ξέρεις, να οδηγούσε αυτός και αυτή έβγαζε δουλειά, ας πούμε, το μαροκάματο κάτω. Απ' την πολύ χαρά ο άλλος του φέρει το αμάξι, η τύπιστα από το τράνταγμα κοπανάει το κεφάλι στο τιμόνι, δαγκάνει το πουλί του, του το κόβει, ξαναχτυπάει στο παμπρίζ και σφαίρει το πουλί από το παράθυρο το κομμένο και πάει και σκάει πάνω στο παμπρίζ του Βαγγέλα. Το βλέπει ο Βαγγέλας και λέει: Μπράβο, πούτσα το μυγάκι. Φταίει και ο λαός, φταίει και το Μερμήγκι. Γιατί Μερμήγκι είναι ο κάθε λαός. Κάθεται το λιοντάρι στο δάσος και βλέπει το Μερμήγκι τρέχει. Σαβολίδα. Πού πάρε, του λέει τρέχοντας. Δεν το άμαθες, του λέει το Μερμήγκι. Τώρα καροελέφαντας με τον υποπόταμο. Και εσύ τι τρέχεις, ρε βλάκα, του λέει. Πάω να δώσω αίμα. Να. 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 Λέω ελάχιστο Γιώργο, πώς πάει ρε, χαθήκαμε. Έχεις παιδιά εσύ, μια κόρη, λέει ο Γιώργος. Και εγώ μια κόρη, λέω ελάχιστη. Δικιά μου, λέει ο Γιώργος, γνώρισε ένα Ζακυνθινό με πολλά λεφτά, ευτυχώς. Πήγαμε στη Ζάκυνθο και στο Ραβόλος, γλεντήσαμε ένα χρόνο, μας είχαν τσάμπα τα συμπεθέγε Ζάκυνθο, αλλά μετά η κόρη μου γνώρισε ένα πατρινό με πολλά λεφτά, ευτυχώς. Πήγαμε στην Πάτα Καραβόνης, μας κρατήσαμε 2 χρόνια τα συμπεθέγε, γλεντήσαμε, τα παιδιά δεν στέργωσαν. Γνώρισε πριν ένα χρόνο έναν Μπαριανό, πολλά λεφτά, ευτυχώς. Πήγαμε στην Πάρο Καραβόνης και έχει τώρα 2 μέρες που γυρίσαμε γιατί δεν γνώρισε ένα στη Θεσσαλονίκη, πολλά λεφτά, ευτυχώς. Έχω να γίνουν γλέντια στη Θεσσαλονίκη, καλά, ας τα δικά μου λέει. Εσύ είναι η κόρη σου, τι γίνεται. Και μας πουτάνα είναι, λέει, δεν το γλεντάνε έτσι. Έτσι είναι. Άλλοι το γλεντάνε, άλλοι δεν το γλεντάνε, άλλοι σατήρι, επανέρχομαι. Γεια σου κουβαρά. Αν και υπάρχουν γέροι που αγαπάνε, πραγματικά και μπορούν και κάνουν υπομονή. Πήγε ένας 80 χρόνια μόνο και γνωστός θείος μου, σε έναν άλλο φίλο του 85 χρόνων αυτός.
Και όλη την υγριά την είχε, αγάπη μου, λουλούδι μου, πιτσονάκι μου, φέρε μου εκείνο, λουλούδι μου, φέρε μου τις παντόφλες, αστέρι μου, φέρε μου τη μασέλα, ρε, εσύ του λέει άλλος. Μετά από 60 χρόνια έχεις τέτοια σχέση με τη γυναίκα σου. Μωρέ, του λέει, έχω ξεχάσει 12 χρόνια πώς τη λένε και φοβάμαι μην τη ρωτήσω και με σκοτώσει. 10 χρόνια ξεχάσαμε. Άνθρωπος πλακώθηκε με το ζητιάνο, τον είδα. ότι πριν την κρίση κατέβαινε αυτός ο άνθρωπος και του έδινε το ζητιάνο από 1 ευρώ κάθε μέρα. Με το που ξεκίνησε η κρίση, ο άνθρωπος τέλος πάντων ξεκίνησε, έκανε ένα παιδί, του κόψε 50 λεπτά. Δηλαδή το 1 ευρώ του έδωσε 50 λεπτά. Και κάποια στιγμή λοιπόν σιγά σιγά μετά του έδωσε 20 ευρώ, κάποια στιγμή του τα κόψε τελείως. Και σηκώθηκε ο Ζητιάνος, τον πιάνει, του λέει: πού θα πάει αυτή η κατάσταση. Του λέει: τι θα γίνει. Του λέει: μισό λεπτό. Έπαιρνα 30 ευρώ από σένα, 10 από τη γριά, αυτή τη στιγμή δεν έχω τίποτα. Του λέει: τι να κάνετε αυτό, λέει: αυτό εσύ παντεύτηκα, λέει. Δεν ξέρω το ξέρεις, η γυναίκα μου είχα έξω, το πρώτο παιδί σου κατέβασα στο 0,50 ευρώ, 50 λεπτά, μετά έκανε το δεύτερο παιδί, σου έκανα στο 20 λεπτά, ήρθε η κρίση μαζί με το τρίτο παιδί, τι να κάνω, του λέει. Και τον πιάνει ο Ζητιάνος έξω από το γιακά και του λέει: καλά, ρε μαλάκα, του λέει. Κάνεις παιδιά με τα λεφτά μου, παλάβωσες. Παλάβωσες. Κυρία μου. Ζευγάρι κλείνει 10 χρόνια γάμου και λέει ο άντρας: αγάπη μου, σου έχω μια έκπληξη. Λέει: τι έκπληξη θα δεις. Έρχεται το Σαββατοκύριακο, πηγαίνουν σε μια σουίτα καταπληκτική, μένουν 3 μέρες, περνάνε πάρα πολύ ωραία. Έρχεται η Δευτέρα το πρωί και πηγαίνει ο άνθρωπος να κάνει check-out. Πάει στη ρεσεψιόν, λέει: τι σας χρωστάω. Του λέει ρεσεψιονίστ: 18.000 ευρώ. Τι λέτε, λέει, κύριε, τι 18.000 ευρώ. Μα είναι, λέει, 3.000 ευρώ η σουίτα την ημέρα. Ωραία, 3-3-9 μέχρι τα 18, λέει, και 3.000 είναι το σκάφος. Ποιο σκάφος, λέει ο άνθρωπος, δεν πήραμε εμείς κανένα σκάφος. Ναι, αλλά το σκάφος ήταν εκεί, σας περίμενε. Μπορούσατε να το πάρετε με το καπετάνιο του, με το σεφ, να πάτε μια βολτίτσα, μια μίνι κουρασγέρα στα νησιά. Είχε μάγειρα, είχε προσωπικό, ήταν τα πάντα, όλο το τρίμηνο στη διάθεσή σας. Δεν το ξέρα, λέει, τέλος πάντων. Ωραία, 9 και 3, 12, μέχρι τα 18, λέει και 3.000 στο ελικόπτερο. Ποιο ελικόπτερο, λέει, κύριε, εμείς ήμασταν κλεισμένοι 3 μέρες μέσα στο. Λέει, το ελικόπτερο δεν φταίω εγώ, κύριε. Ήταν εκεί με τον πιλότο του, μπορούσατε να το πάτε, να πάτε μέχρι το Μιλάνο, να πιείτε ένα καφέ, να γυρίσετε πάνω από τα νησιά. Δεν φταίμε εμείς. 3 μέρες ήταν στη διάθεσή σας. Και πάλι λέει 15, 18, γιατί. Λέει και 3.000 όλο το προσωπικό, τα παιδιά με το σπα, οι φυσιοθεραπευτές, οι ψυχοθεραπευτές. Θα σας περίμενε. Μα δεν πήραμε, λέμε, δεν χρησιμοποίησαμε τίποτα. Δεν βγήκαμε το δωμάτιο σας, ξαναλέω. Τι να σας κάνω, κύριε, λέει. Όλος ο κόσμος ήταν εκεί στα πόδια σας. Σας περίμενε και τις 3 μέρες. Μάλιστα, λέει, και φτάνουμε στα 18, ναι. Καλά, λέει, δώσουμε 2.000 ο πελάτης και είμαστε εντάξει. Λέει, γιατί να σας δώσω 2.000. Γιατί, λέει, η γυναίκα μου παίρνει 20.000 τη βίζητα. Μα εγώ δεν πήγα με τη γυναίκα σας. Ας ερχόσου ρε που στη 3 μέρες εδώ την είχα.